Το τρίτο θέατρο. Φεντερίκο Γκαρθία Λόρκα, Δόνια Ροζίτα. Στο έργο παίζουν με τη σειρά που θα τους ακούσετε οι καλλιτέχνε: Σταύρος Ξενίδης θείος, Μαρία Φωκά παραμάνα, Σμάρο Στεφανίδου θεία, Βέρα Ζαβιτσιάνου Ροζίτα, Κώστας Κοσμόπουλος μια φωνή, Γιώργος Τζόρτζης ανιψιός, Κική Ρέπα, Ματίνα Καρά, Λάγια Παγκάλου, τρία κορίτσια, Γιώργος Μοσχίδης καθηγητής, Θεανό Ιωαννίδου μητέρα, Βέτα Προέδρου, Φραντζέσκα Αλεξάνδρου, Αγνή Βλάχου, τρεις γεροντοκόρες, Χρήστος Μάντζαρης Μαρτίν, Νικηφόρος Νανέρης παλικάρι. Η μετάφραση και η ραδιοφωνική προσαρμογή του έργου «Δόνια Ροζίτα» έγινε από την Ιουλία Ιατρίδη. Τη μουσική επιμελήθηκε η Ιφηγένεια Ευθυμιάτου Σπύρου. Επιμέλεια ήχων Άρτεμις Τροΐζου. Ρύθμιση ήχου Στέφανου Ευαγγελίου. Ραδιοσκηνοθεσία Λεωνίδα Τριβιζά. Η σπόρη μου, πού είναι η σπόρη μου? Εκεί ήταν, αφεντικό. Μπορεί να ήταν, αλλά δεν είναι. Πετούνιες, φούξες και χρυσάνθεμα, ζουμπούλι μαβί, κρίνοσάσπρος με κεραίες ηλιοτροπίου. Πρέπει να τα προσέχετε τα άνθη. Αν το λέτε για μένα. Σιωπή και μην αυθαδιάζεις, παραμάνα. Δεν αυθαδιάζω, κυρά μου. Αρκεί. Και όταν μιλώ, δεν μιλώ μόνο για σένα. Το λέω για όλους εδώ μέσα. Χθες βρήκα τους σπόρους από τις ντάλιες, σκορπισμένους και τσαλαπατημένους χάμω. Ορίστε, ορίστε χάλια το θερμοκήπιό μου. Από τα 1807 που η Κοντέσα Ντεβάντες κατόρθωσε να αποκτήσει το Ρόδο το Βριώδες, κανείς άλλος εκτός από μένα δεν επέτυχε να καλλιεργήσει στη Γρανάδα αυτό το σπάνιο είδος του τριαντάφυλλου με το χνουδάτο πέταλο. Ούτε ακόμα και ο βοτανικός κήπος του Πανεπιστημίου. Είναι απαραίτητο να σέβεστε περισσότερο τα φυτά μου. Μα δεν τα σέβομαι, αφεντικό. Μη συζητήσεις, παραμάνα. Χειροτερεύεις την κατάσταση. Άσε το. Καλά, κυρά. Τον αφήνω. Αλλά εγώ ξέρεις τι λέω? Πως με τόσα ποτίσματα και τόσα νερά παντού στο σπίτι αυτό, σίγουρα θα μας βγουν βατράχια. Ακόμα και κάτω από τους καναπέδες. Αυτό λέω εγώ. Ωστόσο, σ' αρέσει να τα μυρίζεις τα λουλούδια? Όχι, κύρα. Εγώ σα μυρίζω λουλούδια, μου φαίνεται πως βρίσκομαι σε λείψανο παιδιού, ή σε μοναστήρι, ή σε εκκλησιάς ιερών. Τέλος πάντων, όλα θλιβερά πράγματα. Όσο αξίζει ένα πορτοκάλι ή ένα καλό και αφράτο κηδόνι, δεν αξίζουν του κόσμου όλα τα τριαντάφυλλα. Όμως εδώ. Τι να πεις, τριαντάφυλλα από εδώ, βασιλικός από εκεί, ανεμόνες παρακεί, κρίνι, κατηφέδες. Και τώρα ετούτα τα καινούρια που μας έφερε η μόδα, τα χρυσάνθεμα, ίδια ξεμαλιάρικα κεφάλια από τσιγκανόπεδα. Πώς θα το ήθελα να βλέπα σε τούτο το περιβόλι καμιά χλαδιά, καμιά κερασιά ή μουσμουλιά. Για να έχεις να τρως. Γι' αυτό έχουμε στόμα. Και όπως έλεγαν στο χωριό μου, το στόμα για το φαΐ, τα πόδια για το χορό. Και έχει γυναίκα, κάτι τι. Στόχης και Παναγία. Στο χωριό βλέπεις, λένε τέτοια και χειρότερα. Το καπέλο μου! Πού είναι το καπέλο μου? Χτύπησαν και όλες οι 30 καμπανιές του Αγίου Λουίς. Πάνω στο τραπέζι του ακούμπησα, Ροζίτα. Μα στο τραπέζι δεν είναι. Για να δω. Είδες, Ροζίτα, στην ντουλάπα, στάσου να πάω να κοιτάξω εγώ. Δεν το βρίσκω. Αν γίνεται να μην ξέρετε πού είναι το καπέλο. Βάλε το άλλο, το γαλάζιο με τις μαργαρίτες. Είσαι τρελή, παραμάνα. Ποιο τρελή εσύ, Ροζίτα? Εδώ είναι. Αχ, φέρ' το. Γεια σας, γεια σας. Όλα τα θέλεις το άψε σβήσε αυτή η κοπέλα. Θα θέλει κιόλα το σήμερα να είναι μεθαύριο. Αρχίζει να φτερουγίζει και μας φεύγει μέσα από τα χέρια μας. Σαν ήταν μικρή, έπρεπε κάθε μέρα να της λέω το παραμύθι για το πώς θα είναι σαν θα γίνει γριά. Η Ροζίτα μου είναι κιόλα 80 χρόνο. Όλο βιάζεται, όλο στο πόδι. Την είδες ποτέ να καθίσει να πλέξει νταντέλα κοπανέλι, να κάνει φεστόνι ή να βγάζει κλωστές για να κάνει αζούρ? Ποτέ. Στασό δεν έχει. Φιλενάδες και παρέες. Φιλενάδες και... Μήπως κάνεις λάθος? Και λάθος να έκανα, τα ίδια θα έλεγα. Βλέπεις, δεν θέλησα ποτέ να της πάω κόντρα. Γιατί να στενοχωρήσω ένα πλάσμα δίχως μάνα και πατέρα? Δίχως μάνα και γονιό, μη δε σκυλάκι στο σπιτικό, όπως λένε.
Έχει όμως ένα θιό και μια θιά σωστούς θησαυρούς. Να σε χαρώ, κυρά μου. Μα αυτό πια παράγινε. Χριστός και Παναγιέτη, έπαθε πάλι εκεί μέσα στη σέρα του. Του τσαλαπατήσανε τους σπόρους μου και έδωσα τόπο στην οργή. Αλλά δεν θα το ανεχθώ ποτέ να βρίσκω τσακισμένα τα φύλλα από την πιο αγαπημένη μου τριανταφυλιά. Αυτή που αγαπώ περισσότερο και από τη Βριώδη και από την Βαξιανή και τη Δαμασκηνή και την αναρχητική της βασίλισσας Ισαβέλας. Έλα, έλα, κόπιασε να τη δεις. Έσπασε τριανταφυλιά? Όχι βέβαια πως έσπασε, και δεν είναι μεγάλη η ζημιά, αλλά αν είχε σπάσει. Μιλάτε πια, να ξεμπερδεύουμε. Σας ρωτώ ποιος αναποδογύρισε τη γλάστρα. Εμένα να μην με κοιτάτε έτσι. Την αναποδογύρισα λοιπόν εγώ? Και δεν υπάρχουν γάτι, σκύλοι και ακόμα του αέρα το φύσιμα από το ανοιχτό παράθυρο? Αν δεν ασκουπίσει το θερμοκήπιο παραμάνα. Τέλος πάντων, σε αυτό το σπίτι δεν εννοούν να σε αφήσουν να μιλήσει. Είναι εκεί ένα τριαντάφυλλο που ποτέ δεν έχεις ξαναδεί. Είναι απίθανο αυτό το ρόδον το αποκλίνων με τους κρεμαστούς κάλικες και το μίσχο του χωρίς αγκάθια. Τι θαύμα, μήτε ένα αγκάθι. Ακόμα και το εκατόμφυλλο που μας έρχεται από το Βέλγιο και το βεγγαλικό που φεγκοβολά στο σκοτάδι, ετούτο τα ξεπερνά. Οι βοτανολόγοι το ονομάζουν ρόζα μουτάμπιλε, που σημαίνει ρόδο το ευμετάβλητο, δηλαδή που μεταβάλλεται, που αλλάζει. Να, σε αυτό εδώ το βιβλίο είναι η περιγραφή του και η εικόνα του. Κοίταξέ το. Εδώ. Είναι κόκκινο το πρωί, το δίλι γίνεται λευκό και τη νύχτα φιλοροεί. Κόκκινο σαν αίμα όταν ανοίγει το πρωί. Και η ροδαυγή δεν τα αγγίζει, τι φοβάται μην καεί. Το μεσημέρι φουντώνει σαν το κοράλι το κρουστό, και ο ήλιος στα τζάμια λιώνει ως το βλέπει τόσο λαμπρό. Σαν γελαϊδούν τα πουλιά και στη θάλασσα στα κρίνα, το δειλινό λίγο ψυχά χλωμιένει, γίνεται λευκό σαν του κυμάτου τον αφρό. Και όταν τον ερχομό της η νύχτα σημαίνει σε κέρας μεταλλικό, όταν τ' άστρα προχωρούν κι οι άνεμοι πισοδρομούν στου σκοταδιού τη γραμμή, πιάνει να φιλοροεί. Και έχει ανθίσει. Ένα μόνο άνθος που τώρα μόλις ανοίγει. Και διαρκεί μια μονάχα μέρα. Μια. Εγώ όμως αυτή την ημέρα έχω σκοπό να την περάσω δίπλα του, για να το δω πώς θα γίνει λευκό. Την ομπρέλα της. Την ομπρέλα. Εδώ είναι η ομπρέλα. Λοιπόν, πώς σας φαίνουμε? Είσαι θαύμα, Ροζίτα. Σαν και σένα καμιά. Και τώρα, έτσι με την ομπρέλα ανοιχτή. Για το όνομα του Θεού, κλείσε την ομπρέλα. Και φαίνει γλουσουζιά η ανοιχτή ομπρέλα κάτω από κεραμίδια. Μα τον τρόχο τα Γιοβαρθολομέ και το ραβδάκι του Σαν Χωσέ και τη Δάφνη τα Γιοκλαρή, χάσου αντιμέχθε. Στη Ιερουσαλήμ τις τέσσερις γωνιές σκορπίστε γλουσουζιές. Καλά, δεν την κλείνω. Και να μην το ξανακάνεις. Ακουστική, πανάθεμα. Άντε λοιπόν. Τι θα έλεγες? Θα έλεγα. Μα δεν το είπα. Εγώ πάω, άντε γεια σας. Ποιος θα έρθει μαζί σου? Πάμε τα κορίτσια. Και με τον αραβωνιαστικό. Ο αραβωνιαστικός θα ρω είχε δουλειά. Δεν ξέρω ποιος μ' αρέσει περισσότερο. Ο αραβωνιαστικός ή αυτή. Ζευγάρι ταιριαστό του τα ταξαδέρφια, για να τους βάλεις σε ζαχαρένια βιτρίνα. Κι αν πέθαιναν Χριστός κοντά τους, να τους βαλσαμώσεις και να τους καθίσεις σε μια φωλιά όλο κρύσταλλο και χιόνι. Ποιον αγαπάς πιότερο, κυρά? Και τους δυο τους αγαπώ σαν ανήψια μου που είναι. Και βέβαια και τους δυο, αλλά... Τη Ροζίτα τη μεγάλωσε εγώ. Ναι, σωστά. Εγώ δεν πιστεύω στο αίμα. Για μένα ο νόμος είναι τούτος. Το αίμα τρέχει μέσα στις φλέβες, δεν φαίνεται. Και πιότερο αγαπιέται ένας δευτεροξάδερφος που τον βλέπεις κάθε μέρα παρά ο αδερφός που είναι μακριά. Γιατί εδώ που τα λέμε... Χριστιανή, καθάρισε εκεί πέρα το πάτωμα και άσε με εμένα να κάνω το κοπανέλι μου. Καλά, καλά. Τέλος πάντων, μήτε τα χίλιδες αφήνουν να ανοίξει σε τούτο το σπίτι.
Αλλά έτσι είναι. Χάνεις τα νιάτα σου και τη δροσιά σου, παρατάς τα παιδιά σου σε ένα καλυβάκι να τρέμουν από την πείνα. Από το κρύο θα τρέμουν. Να τρέμουν από. Για να σου λένε σκασμός. Και όπως είμαι υπηρέτρια, άλλο δεν μπορώ να κάνω παρά να σκάσω. Και αυτό κάνω. Και δεν μπορώ να αποκριθώ και να πω. Να πει τι. Να παρατήσει, κυρία, αυτό το τικιτίκι, γιατί φούντωσε το κεφάλι μου και τα κρεπάρε με τούτα τα τικιτίκια. Πάψε, Χριστιανή μου, πάψε πια. Να πάρουμε χαμομήλι. Είναι ώρες που χρειάζεται. Άλλη μέρα που θα περάσει. 37, 38, 39, 40, 41. Θεία. Καλώς μου τον. Κάθισαν η ψυχή μου. Η Ροζίτα έφυγε. Με ποιον βγήκε? Με τα κορίτσια. Κάτι έχεις εσύ. Ναι, θεία. Θα ρω πως το φαντάζομαι. Μακάρι να κάνω λάθος. Όχι, θεία, δεν κάνεις λάθος. Βέβαια. Διάβασε. Φυσικό είναι. Γι' αυτό δεν ήθελα να αραβωνιαστείς με τη Ροζίτα. Το ξέρα εγώ πως αργά ή γρήγορα θα φεύγες για να πας στους γονείς σου. Σαν πως να ήταν και κοντά. 40 μέρες ταξίδι χρειάζεται για να φτάσεις στο Τουκουμάν. Αν ήμουν άντρας και νέος θα σου σπάζα τα μούτρα. Δεν φταίω εγώ γιατί αγάπησα την ξαδέρφη μου. Φαντάσου το θέλω να πάω. Ακριβώς γι' αυτό έρχομαι, γιατί θέλω να μείνω εδώ. Να μείνεις. Να μείνεις. Το χρέος είναι να πας. Έχετε μεγάλα χτήματα εκεί και ο πατέρας σου γέρασε. Εγώ ίσα ίσα πρέπει να σε αναγκάσω να αποφασίσεις το ταξίδι. Όμως σε μένα, παιδί μου, φαρμάκωσες τη ζωή. Όσο για την ξαδέρφη σου, μήτε να το συλλογίζομαι, δεν θέλω. Θα καρφώσει μια σεΐτα με μαυγές κορδέλες ίσα πάνω στην καρδιά της. Α, τώρα θα καταλάβει πως η ζωή δεν είναι μονάχα γέλια και βιάση, αλλά κλάμα και βάρος ασήκωτο. Τι με συμβουλεύεις? Να φύγεις. Σκέψου πως ο πατέρας σου είναι και αδερφός μου. Εδώ δεν είσαι παρά σου λατζαδόρο στα περιβόλια. Εκεί θα δουλέψεις. Ναι, μα εγώ ήθελα να... Να παντρευτείς. Τρελός είσαι. Να τακτοποιήσεις πρώτα το μέλλον σου. Θέλεις να πάρεις τη Ροζίτα, ε? Α, θα έπρεπε να περάσεις πάνω από μένα και το θείο σου. Το ξέρω και πολύ καλά, μάλιστα, πως τώρα δεν μπορώ. Μα θέλω να με περιμένει η Ροζίτα. Γιατί θα γυρίσω γρήγορα. Αν δεν ξεμυαλιστείς με καμιά τουκουμάνισσα. Έπρεπε να καταπιώ κάλλιο τη γλώσσα μου. Παρά να επιτρέψω τούτο τον αραβόνα και ας μην είναι και επίσημος. Γιατί το κορίτσι μου, το κοριτσάκι μου, θα απομείνει μονάχο ανάμεσα σε αυτούς τους τέσσερις τοίχους. Και εσύ φεύγεις λεύτερος στις θάλασσες και στα ποτάμια και σε εκείνα τα δάση από κυτρινολεμονιές. Και το κορίτσι μου μένει εδώ και εσύ εκεί. Και μια μέρα ίδια με την άλλη. Και εσύ πάντα εκεί πάνω στάλογο με τον τουφέκι να χτυπάς φασιανούς. Δεν υπάρχει λόγος να με μιλάς έτσι, θεία. Έδωσα το λόγο μου και θα τον κρατήσω. Γιατί κράτησε το λόγο, το πατέρας μου βρίσκεται στην Αμερική και το ξέρεις. Σοπαίνω, αλλά μην μπερδεύεις το σεβασμό με την ξεδιατροπιά. Με συμπαθάς. Με συμπαθάς, ανεψιέ. Είχα ξεχάσει πως είσαι κιόλας άντρας. Αν ήταν άντρας, δεν θα φεύγε. Σιωπήσει. Θα ξανάρθω σε λιγάκι. Να της το πείτε. Έννοια σου. Έννοια σου. Οι γέροι πάντα είναι αυτοί που τρώνε τις μπόρες. Ο κρίμα το κοριτσάκι μου. Ό,τι κρίμα. Ό,τι κρίμα. Αυτοί είναι οι σημερινοί άντρες. Και στον δρόμο θα ζητιάνευα για να μείνω κοντά στο πλασματάκι μου. Να τα πάλι τα κλάματα μέσα στο σπίτι τούτο. Αχ, κυρά, τι πάθαμε. Να τον φάει η μεγάλη φιδάρα της θάλασσας. Ο Θεός θα αποφασίσει. Μα τον απήγανο και τα τρία άγια ρωτήματα και τη σκανέλα στον ορθό. Κακές νύχτες και χειρότερο ριζικό να έχει. Μα του αείνει κόλλα την πηγάδα, φαρμάκι τα λάτι να του γίνεται. Έτσι. Και τώρα το σταυρό. Μην καταργέσαι, άντε στη δουλειά σου τώρα. Πάω εγώ στη δουλειά μου, με τούτος άσπρη μέρα δεν θα δει. Πηγαίνω κι εγώ να συμμαζέψω. Thank you.
θέλει η θεία σου. Έκλαψες τώρα, μάνα? Όχι. Μάνα, κάτι έχω. Μη με λεχθαράς, παραμάνα, τι τρέχει? Μα τι συμβαίνει? Έλα, πες μας τώρα που φύγε η Ροζίτα. Σοπάστε, κοπέλες. Άσκημα, ναι. Μη μιλάτε. Τώρα, εκεί πίσω από την πόρτα, της το λέει. Θα ακούσουμε. Η Ροζίτα κλαίει. Πάμε μέσα. Έλατε μαζί μου και θα σας πω. Αφήστε την τώρα. Μην πάτε εκεί. Καλό να φύγετε. Να, από εδώ. Από το μικρό πορτί του κήπου. Γιατί προδοτικά τα μάτια σου με τα δικά μου έσμιξαν? Γιατί πάνω από το κεφάλι μου τα χέρια σου λουλούδια έπλεξαν? Τι πένθος αηδονιού στη νιώτη μου άφησες? Το ξέρεις, είσαι για μένα άστρο του βοριά. Πώς φεύγεις τα ξένα και μου σπαράζεις την καρδιά. Αχ, ξαδέλφη, θησαυρέ μου, αηδονάκι στη χιονιά, άσε το στόμα σου κλεισμένο στις σκέψεις μου την παγωνιά. Τη ρότα μου δεν αλλάζω, γιατί η αγάπη μου λυγίζει. Κι αν τη θάλασσα περάσω, τούτη θένα μου δανείζει τα κρίνα της από αφρό. Τη φωτιά μου να μη σβήνουν, όταν για σένα πέσω να καώ. Σαν κοιμόμουν μια νύχτα σε μπαλκόνι από γεσεμιά, σε ερωτευμένο ρόδο είδα να έρχονται χερουβικά. Κόκκινο γίνηκε το ρόδο, ήταν το χρώμα του λευκό, τα πέταλά του φλογισμένα από της αγάπης στον καημό. Πήρα να γέρουν πληγωμένα στο άνθος αυτό το τρυφερό. Έτσι, ξάδερφε, κι εγώ από τον κήπο μου τον ανθισμένο στον αγέρα στέλνω στεναγμό και τη δροσιά μου στο νερό. Ανέμελη ζαρκάδα ερωτευμένη σαν τίκρισα μορφή αγαπημένη, και ένιωσα τότε στην καρδιά βελώνει φρικτό να με τρυπά, να μ' ανοίγει πληγές, κόκκινες γαριφαλιές. Θα γυρίσω, ξαδέρφη, να σε πάρω κοντά σε χρυσάρμενο καράβι, με τη σχαρά στα πανιά. Φως, σκοτάδι, νύχτα μέρα, εσένα ο καλός σου θα αγαπά. Όμως το φαρμάκι που σταλάζει η αγάπη της ψυχής τη μοναξιά, θα ήφανε με κύμα και με γη του θανάτου μου τη στολή. Όταν τα λόγω μου αργά θα βόσχει χόρτο με δροσαυγή, όταν στον ποταμό η καταχνιά θα μου σκεύει του αγέρα τη ρηπή, όταν τάγριο καλοκαίρι βάψει τον γάμο σταχτή και αφήσει μέσα μου η δροσιά του αδιαρρινού την κεντιά, σου το λέω γιατί σ' αγαπώ. Για σένα θα με δουν νεκρό. Να σε δω στη Γρανάδα λαχταρό, με τη θάλασσα στο φως θαλμυρό, λεμονοδάσος κίτρινο, για σε μια χλωμά στις πέτρες μπλεγμένα, κρίνα ανεμοδαρμένα, τα κεραμίδια μου θα σηκώνουν να με τρελάνουν. Τότε θα σε δω να γυρνάς. Ναι, θα γυρίσω. Ποιο περιστέρι φωτεινό θα μου μηνύσει το γυρισμό? Το περιστέρι της αγάπης μου. Εγώ θα κεντήσω σε εντόνια και για τους δυο. Μα του Θεού τα διαμάντια και το γαρίφαλο του πλευρού του, όρκο παίρνω, θα γυρίσω κοντά σου. Αντίο, ξάδερφε. Αντίο, ξαδέρφη. Αντίο, ξαδέρφη. Αντίο. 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 Εγώ πάντοτε θα νίκω σε αυτόν τον αιώνα. Ο αιώνας που τώρα αρχίζομαι, κύριε καθηγητά, θα είναι ο αιώνας της ύλης. Αλλά πολύ περισσότερο προοδευτικός από τον προηγούμενο. Ο φίλος μου, ο κύριος Λογκόρια από τη Μαδρίτη, αγόρασε τελευταίως ένα αυτοκίνητο με το οποίο, φανταστείτε, τρέχει με την απίθανη ταχύτητα των 30 χιλιόμετρων την ώρα. Και ο Σάχης της Περσίας, ο οποίος ηρίστο εμπαρόδωνε συμπαθέστατος άνθρωπος, αγόρασε επίσης μια πανάρλευα σόρο 24 ύπων. Και εγώ σας ρωτώ, πού θέλουν να φτάσουν με τόση βία?
Είδατε τι έγινε στους αγώνες Παρίσι-Μαδρίτης, όπου τελικά αιματεώθηκαν, γιατί πριν φτάσουν στον Μπορντό οι οδηγοί σκοτώθηκαν όλοι. Ο Κόμις Μπορόνσκι, ο οποίος επέθανε κατά το ατύχημα, και ο Μαρσέλ Ρενόλ, η Ρενό, διότι και κατά τους δύο τρόπους λέγεται, απεδίωσαν επίσης στο ατύχημα. Αυτοί, φίλε μου, είναι οι μάρτυρες της επιστήμης, για τους οποίους θα υψωθούν μνημεία την ημέρα που θα επικρατήσει η θρησκεία της θετικότητος. Τον Ρενόλ τον γνώρισα αρκετά. Δυστυχισμένε, Μαρσέλ. Ναι, κύριε καθηγητά, αλλά δεν θα με πείσετε ότι... Αν υπερθέτως. Αν και ένας καθηγητής της πολιτικής οικονομίας δεν μπορεί να συζητεί με έναν καλλιεργητή τριανταφύλων. Αλλά πιστέψτε με ότι την σήμερον ημέραν δεν απολείπουν οι ησυχαστέ ούτε οι ιδέες των σκοταδιστών. Την σήμερον ημέραν ανοίγουν νέους δρόμους ένας Ιωάννης Βαπτιστής, καθώς και ένας Λεόν Τολστουά, κοινός Τολστόι, τόσο κομψός στο ύφος όσο βαθύς των στοχασμών. Εγώ αισθάνομαι τον εαυτό μου εις το κέντρο της ζώσης πόλεως. Δεν είμαι ο παδός της φύσεως δια την φύση και μόνον. Ο καθένας ζει όπως μπορεί ή όπως ξέρει ετούτη την καθημερινή ζωή. Είναι βέβαια γνωστόν πως η Γη είναι ένας μετριότατος πλανήτης, αλλά πρέπει να βοηθήσουμε τον πολιτισμό. Εάν ο Σάντος Ντομόν αντί να μελετήσει συγκριτική μετεωρολογία είχε να ασχοληθεί με την περιποίηση των τριανταφύλων, το κατευθυνόμενο αερόστατο θα βρισκόταν ακόμη στα Σπάργανα. Η βοτανική είναι επίσης επιστήμη. Ναι, αλλά εφηρμοσμένη. Για τη μελέτη μόνο των χυμών της ανθέμιδος, της αρωματικής ή των ρίων ή της υπερμεγέθους ανεμόνης ή του ναρκωτικού της Ντάτουρα Στραμόνιουμ. Σας ενδιαφέρουν αυτά τα φυτά? Δεν έχω επαρκή έκταση γνώσεων επ' αυτών. Με ενδιαφέρει η καλλιέργεια. Πράγμα που διαφέρει. Βουαλά. Μάλιστα. Και η Ροζίτα? Η Ροζίτα? Ροζίτα! Δεν είναι εδώ. Δεν είναι εδώ. Λυπούμε. Κι εγώ. Επειδή βλέπετε είναι σήμερα η γιορτή της, θα βγει και να πάει στην εκκλησία να προσευχηθεί τα 40, πιστεύω. Της δίνετε παρακαλώ εκ μέρους μου αυτό το παντατίφ. Είναι ένας πύργος του Άιφελ από ελεφαντόδοντα πάνω σε δύο περιστέρια που βαστούν στα ράμπη τους τον τροχό της βιομηχανίας. Θα σας είναι ευγνώμων. Σκέφτηκα στην αρχή να της φέρω ένα μικρό ασημένιο κανόνιο που από το στόμιό του βλέπει κανείς την Παναγία της Λούρδης ή Λούρτε, ή μια πόρπη για τη ζώνη της σχηματισμένη από ένα φίδι και δύο βιβλίσκους, αλογατάκια της Παναγίας κοινώς. Προτίμησα όμως το τούτο. Μου φάνηκε λεπτότερο. Ευχαριστώ. Χάρηκα πολύ για την εγκάρδια υποδοχή σας. Ευχαριστώ. Προσκυνώ και φιλώ το χέρι της κυρίας σας. Ευχαριστώ πολύ. Διαβιβάστε παρακαλώ στη γοητευτική ανεψιά σας τα θερμοτέρα ευχάζου μου επί τη ονομαστική της εορτή. Χίλια ευχαριστώ. Θεωρήσατε με πάντοτε πιστόν δούλων σας. Άπειρα ευχαριστώ. Επαναλαμβάνω. Ευχαριστώ. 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 Χαίρετε. Πάντα υγείας και ευτυχίας. Ευχαριστώ, ευχαριστώ, ευχαριστώ. Και πάλι δούλου σας. Απορώ με την υπομονή σας. Με αυτόν τον κύριο και με εκείνο τον άλλο, τον δοκοβούκιο Μόντες Ντεόκα, αυτόν που τον βάφτισταν στο αριθμό 43, φωτιά θα πάρει το σπίτι καμιά ώρα. Σου έχω πει ότι δεν μ' αρέσει να κρυφακούς τις κουβέντες μας. Αυτό θα πει αχαριστία. Ήμουν πίσω από την πόρτα. Μάλιστα, κύριε, ήμουνα. Όχι όμως για να ακούσω, αλλά για να βάλω τη σκούπα ανάποδα να φύγει ο κύριος αυτός. Έφυγε. Έφυγε. Έλα μέσα. Και αυτός θέλει τη Ροζίτα. Τι είναι αυτά που λες, παραμάνα? Τι θέλει? Σαν να μην ήξερες τη Ροζίτα. Ναι, αλλά ξέρω αυτούς που τη γυρεύουν. Η ανεψιά μου είναι αραβωνιασμένη. Μη με κάνεις, κυρά, να ανοίξω το στόμα μου. Μη με κάνεις να ανοίξω το στόμα μου. Τότε κλείστο. Σας φαίνεται δηλαδή ωραίο πράγμα να φεύγει ένας άντρας και να αφήνει παρατημένη 15 χρόνια μια γυναίκα που είναι ο ανθός των ανθών? Πρέπει να τα αποφασίσει να παντρευτεί. Πονάνε πια τα χέρια μου να σιδερώνω και να διπλώνω τα τραπεζομάντιλα με τις δαντέλες και τα κουβρελί με τα κεντήματα και τα σεμάντε τάμπ με τα φιλτιρέ και τα μοτίφ. Ώρα πια είναι να τα χαρεί, να τα λιώσει. Αλλά αυτή δεν παίρνει είδηση πόσο καιρός περνά. Θα σπρίσουν τα μαλλιά της. Τα κόμμα θα ράβει κορδέλες από σατέν λιμπερτή στους φαρμπαλάδες από τις νυχτικές της. Γιατί ανακατεύεσαι εκεί που δεν σε ενδιαφέρει? Μα δεν ανακατεύομαι. Είμαι ανακατεμένη. Εγώ είμαι σίγουρη πως είναι ευτυχισμένη. Έτσι φαντάζεσαι, κύρα? Χτες με είχε μαζί της όλη μέρα να στεκόμαστε στην πόρτα του τσίρκου, γιατί της μπήκε στο μυαλό πως ένας από αυτούς τους αλτιμπάνκους έμοιαζε στον ξαδερφό της. Και έμοιαζε στα αλήθεια. Ήταν όμορφος. Σαν τον νιό παπά που βγαίνει πρώτη φορά να λειτουργήσει. Θα ήθελα ωστόσο ο ανιψιός σου να έχει αυτό το παράστημα, με εκείνον το και χρυμπαρένιο λαιμό, με αυτό το μουστάκι. Καθόλου δεν του έμοιαζε.
Στη φαμίλια σας δεν έχετε όμορφους άντρες. Σε ευχαριστώ, με υποχρεώνεις. Είναι όλοι κοντοί και με κυρτούς όλους. Ωραία, ωραία. Είναι αλήθεια, κυρά. Ο Σαλτιμπάνκος άρεσε στη Ροζίτα. Όπως άρεσε και σε μένα. Καλά, καλά. Αρκεί. Καλό είναι να μιλάει κανένας, αλλά όχι και να γαυγίζει. Θα μου πεις τώρα και πως δεν την αγαπώ. Καμιά φορά μου φαίνεται πως όχι. Το ψωμί θα βγάζα από το στόμα μου και το αίμα από τις φλέβες μου αν εκείνη μου το ζητούσε. Λόγια, λόγια, από στόμα ψεύτη. Και έργα. Και το έχω αποδείξει. Μάλιστα, και έργα. Πιο πολύ και από σένα την αγαπώ. Τώρα είναι που λες ψέματα. Τώρα είναι που λέω αλήθεια. Μη μου σηκώνεις εμένα τη φωνή. Γι' αυτό έχω το καμπανάκι κάτω από τη γλώσσα μου. Πάψε κακοναθρεμένη. 40 χρόνια έχω κοντά σου. Και τώρα μπορείς να φύγεις, θα ακούς, σε διώχνω. Δόξα τω Θεώ. Να μη σ' αντικρίζουν τα μάτια μου! Εμπρός, δρόμο!